Έτσι μ' αρέσει. Ακολούθα. Ποια κυκλοφορώ σήμερα? Τα μικρά. Αυτό είναι μεγάλο βλάκα. Πάμε το μικρό.
Πού είναι άγγελ του Τσάρλι, αλλάξαμε γραφεία. Ξύπνα βρε αχαήρευτε, ξύπνα βρε που μεσημέριασε, τι ώρα θα πας στη δουλειά σου βρε. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που σε παντρεύτηκα. Πάρε πολυτεχνίτη σου λένε να χορτάσεις ψωμί. Αλλά ψωμί λένε. Για κανένα κομμάτι κρέας δεν λένε τίποτα. Θα σκάσει μωρή πλατφόρμα πρωί-πρωί. Τι με προσγειώνεις ανώμαλα στην πραγματικότητα. Μωρή αφού το εξήγησα. Το μαγαζί το ανοίγει ο Βλάς. Τι δουλειά έχω εγώ άγρια χαράματα πρωί-πρωί στο μαγαζί. Χαίρεσε μας κάσαμε να κοιμηθούμε σαν άνθρωποι. Όχι βρε που θα σ' αφήσω να κοιμηθείς, αρχιτεμπέλα ρε. Γι' αυτό δεν θες να πας να δουλέψεις βρε στη Μερεμέτ Σέρβις. Γι' αυτό γιατί είσαι αρχιτεμπέλαρος. Βρήκες αυτή την τρύπα εκεί που τη λες μαγαζί και κοροϊδεύεις τον κόσμο ότι δεν δουλεύεις. Μωρή εγώ κοροϊδεύω τον κόσμο. Έχω σώσει όλη τη γειτονιά. Εγώ είμαι και ο πρώτος. Και αφού είσαι και ο πρώτος βρε όπως λες, γιατί δεν πας στη Μερεμέτ Σέρβις να έχουμε τουλάχιστον ένα σίγουρο μισθό. Γιατί δεν πας. Δεν πάω εγώ να δουλέψω σε πολυεθνικά. Μένα η καρδιά μου χτυπάει ελληνικά. Βέβαια βρε, έτσι που έχεις μάθει στο Αραλίκι, πώς να πας εκεί να δουλέψεις. Εκεί έχουνε σύστημα ρε οι άνθρωποι, σήκω επάνω βρε, ξύπνα. Ακριβώς για αυτό το σύστημα δεν πηγαίνω. Διότι η Μερεμέτ Service κανονικά δεν θα λέγεται Καραγκιόζηλα Service. Αντί αυτό να φτιάξει τις συσκευές, χαλάνε. Και έτσι αναγκάζουν τον κόσμο να αγοράζει καινούριες. Άσε που μέχρι που να έρθουν να σου βγάλουν την ψυχή. Ναι, ενώ εσύ πας μόλις σε φωνάξουν αμέσως. Βέβαια και τα φτιάχνεις τόσο καλά που δεν χρειάζεται να αγοράσουν άλλα. Ας το διάλο ρε πρωί-πρωί. Μωρή, ασύχτηρα που έχει μας κούφανες πρωί-πρωί. Εγώ δεν λέω ότι είμαι κανένας τέλειος. Αν δεν ξεκινάω με κακή πρόθεση, αυτό είναι το σημαντικό. Το πιο σημαντικό για μένα ρε είναι να φέρεις και κανένα φράγκο στο σπίτι ρε, να πει καμιά κατσαρόλα να φάμε τίποτα. Κι όσο για τις προδέσεις και τα παρέμβατά σου, τι με νοιάζει εμένα ρε. Μπορεί να σου κάνεις μια κατσαρόλα φαΐ, εσύ την κάθισά σου για να χορτάσεις, θέλει μια μπετονιέρα. Και μην μου ξαναχτυπήσεις την καράφλα, γιατί μου την έχεις κάνει αμαγές φαλιάρα. Μπορεί τι ξέρεις τι θα σου κάνω. Θα σε βάλω κάτω, να σε κόβω κομματάκια σαν στην αγρίδα, να τρώμε τα τρατίες μου. Αμάνα! Θα σε σκοτώσω. Άνα ο δράκος του ζέγιο. Πάλι εδώ εσύ. Καλημέρα σας. Μπορώ να σας απασχολήσω για λίγο. Όχι, είμαι απασχολημένος. Άσε μάδρε πουλάκι μου πρωί-πρωί να χαρείς τα πεθαμένα σου. Αν θες press conference, τράβα σε κάθε τηλεφωνικό θάλαμο, μωρή και κάνε κέρμα και κάνε δουλειά σου. Άντε δίνε του. Όχου. Για το τομάρι. Τι κάνεις εδώ ρε άχρηστε πρωί-πρωί. Καλημέρα, αφεντικό. Ακόμα κοιμάσαι. Άργησα να κοιμηθώ χτες το βράδυ, αφεντικό. Διάβαζα. Τι, τα μαθήματα της σχολής σου, Όχι. Ένα σεξοδιαστροφικό μυθιστόρημα. Τι. Με κοινωνικές προεκτάσεις όμως, Τι βαρά, προτίμησα αυτό από τα μαθήματά μου. Για δεν μου το έφερες να το διαβαστεί. Θα στο φέρω, αφεντικό. Μόλις το τελειώσω τη δεύτερη φορά, θα στο φέρω. Δηλαδή, δεν μου λες. Έχει πράγμα μέσα περιεχόμενο. Τι ήξερα εγώ που σε προσέλαβα για βοηθό μου. Θα πας μπροστά εσύ. Αμάν, 11 η ώρα. Άσε, αρκετά δουλέψαμε για σήμερα. Πάρε με κανένα κρασί, άντε. Πάμε. Έλα, προχώρα, νύχτωσε. Πού πας, στις πινακίδες. Ποια από όλες. Της ταβέρνας και των παραγγελιών. Άχρηστο πλάσμα, ποταπό. Δεν μπορούμε να φάμε τη ζωή μας εδώ μέσα για τα λεφτά. Δικαιούμαστε για time out. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή. Τώρα που είπες για λεφτά, αφεντικό, εκείνο το επίδομα της άδειας που μου χρωστάς, πότε θα μου... Μα τι μου λες ρε, υπηρεσιακά θέματα εκτός γραφείου συζητώνται. Ναι, αλλά με το επίδομα τι... Θα το πάρεις διπλό του χρόνου και θα κάνεις και την άδειά σου. Άντε κολόφαρδε, προχώρα. Ρίξε στο γυαλί φαρμάκι. Τέλειωσε.
Κατάστημα. Τι θες ρε Γιάννη πάλι? Πιάσε ένα μισό κιλό και κέρας και το μαγαζί από πάρτι μας. Κερνάμε να πιούνε στην υγειά μας. Στην κάτω του πηδώματός μου. Πίσω έχει σάλτσες. Και πού σε, πιάσε κάνα μεζέ διαφορετικό, αρκετά έτσι κουνιές, έτσι. Εσύ Μαστρογιάννη, δεν πάει να κάνεις καμία δουλειά, λέω εγώ. Αρκετά δεν μας φορτώνεσαι κάθε μέρα. Λάδω ρε, αυτή είναι συμπεριφορά καταστηματάρχης προς πελάτας. Και τι πελάτες να πούμε. Κάθε μέρα 2 μερίδες τα σίγουρα, με τα σέα του και τα μέα του. Πιάσε τα κεράσματα. Βερεσέ όμως. Και λοιπόν τι έγινε. Σου έχουμε φάει πολλά, όταν οικονομήσουμε ας τα πληρώσουμε. Α, να οικονομήσεις εσύ, πού να οικονομήσεις ρε Γιάννη. Κάθε φορά που σε φωνάζουν για δουλειά λες είμαι απασχολημένος. Είμαι, αφού είμαι απασχολημένος πώς θα το κάνουμε. Ορίστε με νευρίαστε να μου κόψει την όρεξη. Γεια σου Πατρογιάννη. Γεια σου. Γεια σου Πατρογιάννη. Γεια να έχετε παιδιά, γεια να έχετε. Την κυρία Χατζικουτουβέ. Τι θα γίνει, κύριε Γιάννη? Μην τον απασχολείς τώρα, μασάει. Τι πάει να πει μασάει? Αν έρθει την τροφή του, μοσαδόντια του έχουν απομείνει. Τι θέλει η κυρία, δεν βλέπει πως είμαι απασχολημένος. Μα τι θα γίνει, Μαστρογιάννη? Θα έρθεις να μου φτιάξεις το πλυντήριο. Σου έχω ρίξει 40 σημειώματα κάτω από την πόρτα. Όχι 40, 23 και αυτά ξεβράκωτα, χωρίς φράγκο προκαταβολή. Α, κατάλαβα, μην ανησυχείς, θα το βολέψουμε κι αυτό. Τι, αλίμονο, αλίμονο. Ορίστε, 5.000. Για να δούμε τώρα τι θα κάνετε. Τι, 5.000, το παίρνω έναντι του Βερεσέ. Θρασίτατος ο Λοποδίτης. Μόλις εξαντλήσουμε το μενού και τελειώσουμε τη μάσα μας, θα έρθουμε να το κοιτάξουμε το εργαλείο σου. Τι έχεις, πουριά? Όχι καλέ, δεν στίβει τα ρούχα. Τι λες να έχει, Μαστρογιάννη? Κλασική περίπτωση βλάβης. Μόλις τελειώσουμε θα έρθουμε αυτοβούλος και οικειοθελώς να στο σάξουμε. Άντε στο καλό, μη μας διακόπτεις. Αντωνάκη μου, τώρα που θα έρθουν πρόσεξε πώς θα τους φερθείς. Το έχω πει τόσες φορές να μην με διακόπτεις όταν κάνω μάθημα. Μα Αντωνάκη μου, ήρθα να σου πω για τους μαστόρους. Σε παρακαλώ, πώς θα τους φερθείς, να σκεφτείς. Μα δεν με ξέρεις εμένα βρε γυναίκα, δεν με ξέρεις. Σε ξέρω, αλλά ξέρω κι αυτούς. Να τι, αυτή είναι. Πρόσεξε, πρόσεξε Αντωνάκη. Ξέρω, με το μαλακό να μην τους προγγίξουμε που λένε και στο χωριό μου, σαν τα γίδια πάμε. Καλώς τους, καλώς. Καλημέρα. Καλημέρα. Το πτώμα που είναι? Ποιο πτώμα? Το εργαλείο προς επισκευή. Α, το πλυντήριο. Στην κουζίνα, καλέ. Στην κουζίνα. Και πού είναι η κουζίνα? Από εδώ κύριε Γιάννη, ελάτε. Περάστε. Εντάξει, το μάθαμε. Πού είναι οι καφέδες? Έπρεπε να είναι ήδη έτοιμοι και να μας περιμένουν. Περιμένουν. Κύριε Γιάννη μου, μην ανησυχείς. Κάτσε, σε 2 λεπτά θα τους έχω έτοιμους, αμέσως. Πότε περιμένετε, όταν θα φεύγουμε να τους φέρετε. Τώρα, πάω. Σε 2 λεπτάκια θα είναι έτοιμοι. Πιάσε τσιγάρο. Ξέρετε, δεν υπάρχουν τσιγάρα, δεν τα πολύ συμπαθούμε, δεν καπνίζουμε. Και εμείς τι φταίμε. Πετάξτε το περίπτερο και πάρουμε άμπα και εδώ τσιγάρα. Μάλιστα, τι μάρκα? Ό,τι να είναι, king size θέλω να είναι. King size, μας. Έλα εδώ που είσαι. Με φίλτρο, έτσι και είναι δίχως φίλτρο, ξαναπάς δεύτερη φορά. Την ξέρεις την παροιμία που λέει όποιος δεν έχει μυαλό έχει πόδια. Μάλιστα, με φίλτρο. Έλα εδώ να σε πληρώσω. Ας δεν έχω λεφτά, πλήρωσε τα εσύ και τα ρέστα δικά σου. Ευχαριστώ. Κατάλαβες φίλε μου, πέσαμε σε υπανάπτυκτους εργοδότες. Έλα, πίσω, άργησες. Τι άργησα, ξεποδαριάστηκα. Τα τσιγαράκια σας. Πού πήγες στην Αριζόνα πήγε να τα φέρεις? Ξέρετε, δεν έχει εδώ κοντά περίπτερο και αναγκάστηκα να πάω πάρα πολύ μακριά. Τέλος πάντων, δώσε σιγάρο. Φωτιά. Σας είπα, δεν έχουμε φωτιά. Δεν καπνίζουμε. Πάλι εμείς φταίμε για όπου θα ανάψουμε. Να σας φέρω τον καζάκι από μέσα. Άστο, να μένει να φωτιά, δεν σας κόβει κιόλας. Έλα εδώ ρε. Αφεντικό. Άναψε μου το, με χτυπάει ακτινοβολία στο κεφάλι. Εντάξει, αφεντικό. Λοιπόν, πού είναι ο ασθενής? Ποιος ασθενής? Το πλυντήριο περίου δεν πρόκειται. Α, δεν μ' σας είπαμε στην κουζίνα είναι. Και χάθηκε ο κόσμος να τοποθετήσουν εδώ, το πήγαν στην κουζίνα για να μας ταλαιπωρούνε. Ας είναι, αν το υποστούμε κι αυτό. Πού είναι η κουζίνα? Από εδώ, περάστε, περάστε. Τα εργαλεία. Εντάξει, αφεντικό. Τα εργαλεία.
τι ακούτε. Μη με διακόπτετε. Μην τον διακόπτεις. Ορίστε, ο κάδος. Φτιάχνετε. Στο πιτς φιτίλι. Άπλος τα εργαλεία στο τραπέζι. Τι έγινε, μαντάμ, βουβό κινηματογράφο, πες με. Θα σας έχω μέσα στα πόδια μας εδώ συνέχεια. Περάστε στην αίθουσα αναμονής. Παρακαλώ. Άστο. Πολύ με δυσαρμένεις αφεντικό. Τα αφεντικά έτσι είναι. Ένα δικό μου αφεντικό, σου θες δικό τους. Σκάσε, μην πάψω να είμαι και δικός σου. Καλά, καλά, αφεντικό, καλά. Γεια σου, Γκάβουρα. Πάρ' το καταβίδι. Πάρ' το καταβίδι, δώσου μέσα. Πάρ' την μέσα εδώ στο ανοιχτήρι. Το ανοιχτήρι βλάκα. Γιατί σε βλάκα. Εδώ παρακολούθα να μαθαίνεις. Πάρ' σε κοράβε και ράβε τώρα. Μα τι γίνεται, καλέ. Πού θες να ξέρω. Δεν πας μέσα να δεις. Τι να πάω, δεν άκουσες που είπε ότι δεν θέλει κανέναν την ώρα της επέμβασης. Τι έγινε, τι έγινε. Κύριε Γιάννη. Η επέμβαση πέτυχε απολύτως. Δηλαδή θα τα στείλει καλύτερα τώρα τα ρούχα. Όχι μόνο θα τα στίβει, θα τα απλώνει κιόλας. Αδύνατον. Πρώτη φορά τα ακούω αυτό και πώς θα τα απλώνει. Έχει φάει περιέργεια, τι να σου πω. Κυριάννη, να πάμε τώρα να το δοκιμάσουμε μέσα. Δεν αφήνεις πρώτα να φύγουμε και να το δοκιμάσετε μετά με την ησυχία σας. Μπας περιπτώσει, αφού επιμένετε, ας το υποστούμε. Ωραία, πάμε. Περάστε. Βάλτε, μην αργείς. Τώρα. Και το τραπεζομάντιλο. Κύριε Γιάννη, θα το βάλω, λέτε να καθαρίσει. Είσαι και από τις δύσκολες βλέπω, θα στο κάνει αγνώριστο. Για να δούμε. Κάνε μια χαρά λειτουργήμα. Μπράβο, Κυριάννη. Πώς θα το κάνω αφού είμαι και ο πρώτος. Μπράβο κύριε Γιάννη. Εγώ δεν το περίμενα. Κάνε μια χαρά λειτουργεί, καλέ. Πού να μην το ματιάσω. Εμένα να αυτής μη ματιάσει. Αυτό, καλέ. Που έχεις η πατσαβούρα κατάλληλα. Στο κάτω-κάτω άνθρωποι είμαστε, έγινε και μια φορά λάθος. Έπρεπε να μας το πει ότι το πλυντήριο είναι το παλιό σύστημα, το ΠΑΛ. Εγώ ξέρω το σε κάπου. Πάρ' την τσάντα. Πάρ' το κολοπόδι σου να βάλω μπρος. Πάρ' το πόδι σου είπα. Καλά, αφεντικό. Κρατήσου. Κρατάμε. Πάμε. Κρατήσου σου λέω. Κρατάμε. Βλάκα. Τι είναι. Πάρ' την τσάντα από την άλλη μεριά να ισορροπήσουμε. Το ίδιο δεν θα γίνει άμα το βάλω από εδώ. Όλα γύρω ερχόμαστε, γύρω θα κάνουμε. Κατέβα κάτω ρε. Ας το διατράβα με τα πόδια του, μάλλον κοντά είναι. Τράβα τα φύγα μπροστά μας, σε παρασιώ με τροχούς. Φύγα μπροστά μου λέω. Φύγε. Καλησπέρα. Πού γυρνάς μωρό όλη μέρα. Δεν ξέρεις που γυρνάω, δουλειά. Έχω σκοτωθεί δουλειά. Δουλειά, αλλά κάνα φράγκο στο σπίτι δεν έρχεται. Έφερες τίποτα. Ορίστε. Τι είναι αυτό, ένα χιλιάρικο μόνο. Τι να σου κάνω. Πέρασα από την ταβέρνα, ξόφισα κάτι βερεσέδια, πέρασα και ο Ισπράκτορας του Τέβε, βολέψουμε αυτό και αύριο βλέπουμε. Πάω να πλαγιάσω, εγώ είμαι κουρασμένο. Από τώρα θα κοιμηθείς. Είπα είμαι πτώμα, πάω να πλαγιάσω. Έχεις ξεχάσει καμιά βρύση ανοιχτή, κάτι τρέχει. Δεν την ξέχασα. Χάλασε, πρέπει να τη φτιάξεις. Εγώ να φτιάξω βρύση. Ποιος θα τη φτιάξει, εγώ. Δεν είμαστε καλά. Άσε μα να πάω να πλαγιάσω. Και το νερό που τρέχει τι θα το κάνω. Πιες το εσύ μωρή καταβόθρα. Το σκοτώνεις τώρα ή δεν το σκοτώνεις το όσπριο. Έλα θα το... Μου έχεις πάρει ένα καλό δεκάρια από πρωί, έλα. Καλημέρα, σας βρήκα. Πάλι μπροστά μου εσύ. Μπορώ να σας απασχολήσω για λίγο. Δεν βλέπεις πως είμαι απασχολημένος. Αν δεν τράβας την μαμάκο σου μισθό κανένα φάντασμα και φάει. Ορίστε, να, μου μίλησες και έχασα πόντο. Άντε στο διάλογο, φύγε από εδώ.
μέρα της Μερεμέτ Σέρβις. Είχατε καιρό να φανείτε και λέω μπας και τους έκοψε κανένα τρένο, ανησυχούσα δηλαδή. Αρχηγέ, να τους σπάσω τα μούτρα. Δεν ήρθε η ώρα ακόμα γι' αυτό. Μας κάνεις το σκληρούλι, Νομίζεις ότι μπορείς να τα βάλεις μόνος σου με ένα τράστα τη Μερεμέτ Σέρβις. Γιατί μόνος σου είσαι. Τι λέει ρε, έχω και τον βοηθό μου. Και μου κάνεις το σκληρό, γιατί εγώ μόνο πεθαμένος που θα σε εργαστώ μαζί σας. Άντε μπράβο. Αρχηγέ, να τακτοποιήσω εγώ την κατάσταση. Σας έχω πει, εδώ δεν είναι Τσικάγο. Ξεχάστε αυτά που ξέρατε. Υπάρχουν κι άλλοι τρόποι να κάνεις πρόβατα τα κρυάρια. Let's go west. Τι είπε λέει, να κάνεις πρόβατα τα κρυάρια. Ρε μπας και θα με ευνοχήσει. Μανούλη, είσαι και πρώτη να πούμε. Έλα, σκίσου, τους, έλα. Όχι, ναι. Αφεντικό, να σου πάρω ακόμα ένα δεκάρι. Όχι, να μην πάρει. Ορίστε μας. Μου έχει φάει 5 από το πρωί. Αφού δεν ξέρει να παίξει, χαμένα πάει. Μπρος, πάρ' το τελευταίο και να πάω στο μαγαζί μετά. Γιατί εγώ πρέπει να πάω να φτιάξω την τηλεόραση και να φύρια. Τι, σκύρα. Γιατί γελάς, σου φαίνεται παράξενο. Φυσικό δεν είναι. Άμα τις χαλάσει, άμα τις φτιάξω. Ναι, βέβαια. Φυσικό είναι. Φυσικότατο. Άλλο είναι το αφήσιμο. Ποιο είναι το αφήνω. Πώς γίνεται να τις χαλάει 2 και 3 φορές την εβδομάδα. Ένα πράγμα που δουλεύει συνέχεια, φυσικό είναι να χαλάσει. Στο κάτω-κάτω δική της, είναι ό,τι θέλει την κάνει. Λες, από αυτό να πήγε ο άντρας της. Που είναι σαν αυτές, Γρουσούζη. Δεν μου λες, αφεντικό. Εμένα, γιατί δεν με παίρνεις ποτέ μαζί σου. Πού, στη Ζαφυριά. Άμα δεν με πάρεις, πώς θα τη μάθω τη δουλειά. Ρε κοτσάμ τα κλάς, δεν έχεις μάθει ακόμα τη δουλειά. Για την τηλεόραση, λέω. Α, για την τηλεόραση. Άμα δεν με πάρεις μαζί σου, πώς θα μάθω να τη φτιάχνω. Μπας και νομίζω ότι ξέρω γιατί φτιάχνω εγώ. Ελάτε, πάμε να φύγουμε τώρα. Αρκετά λεφτά φάγαμε σήμερα. Πάμε να κάνουμε και μια δουλειά. Εσύ στο μαγαζί, εγώ στη Ζαφυρία. Τον καφέ γράφτον, Μπρος. Έρχομαι τώρα, έρχομαι. Είναι και βιαστικό το χρυσούλι μου. Έρχομαι τώρα. Τώρα. Γεια σου. Έλα, γορίνα μου, πέρασε, έλα. Τελικά η βλάβη που Έλα. είναι. Όπως πάντα στην κραδοκάμαρα. Στην τηλεόραση, καλέ. Τηλεόραση που είναι. Στην κρεβατοκάμαρα. Να ψωνεθήκαμε. Δεν μου λες, δεν μπορεί να τη φέρεις την επόμενη φορά στο σαλόνι. Ποια? Την κρεβατοκάμαρα. Ποια? Τη βλάβη, ρε πουλάκι. Και γιατί να τη φέρω στο σαλόνι? Ξέρεις τώρα τελευταία η ψυχούλα μου το τραβάει λιγάκι καθιστικό που λένε. Έλα, πάμε, έλα. Έλα, καλέ, πού πας? Έλα μέσα. Έλα. Χαίρετε. Κύριε. Χαίρετε. Χαίρετε. Καλά που σας βρήκα. Ήρθα και προηγουμένως, αλλά λείπατε, ξέρετε. Και βέβαια το ξέρουμε, αφού εμείς λείπαμε. Ο Μαστρογιάννης δεν είναι εδώ? Εγώ είμαι εδώ. Το βλέπω, αλλά λέω ο Μαστρογιάννης δεν είναι εδώ? Θα έρθει σε λίγο. Θα αργήσει? Ε? Λέω, ο Μαστρογιάννης θα αργήσει? Τι να σας πω, ανάλογα με τα κέφια του. Ορίστε. Ένα μερεμετάκι πήγε να φτιάξει και έφτασε. Ωραία. Σας παρακαλώ, όταν έρθει, πείτε του να έρθει να μου κοιτάξει το θερμοσύφωνο. Κάτι έχει πάθει και δεν ζεσταίνει το νερό. Αλλά σας παρακαλώ σήμερα όμως, Ποιο? Λέω, το θερμοσύφωνο να έρθει να μου το κοιτάξει σήμερα όμως, έτσι. Ναι, βέβαια. Θα σας το κοιτάξω. Ευχαριστώ. Σήμερα. Για αυτό το μερεμέτι τον παλώσαμε. Είμαι και ο πρώτος. Έχω αφήσει εγώ ποτέ εκκρεμότητα. Δεν μου λες, η επόμενη βλάβη πότε λέει να λάβει χώρα? Κατά το Σάββατο. Τι λες, είναι καλά? Σάββατο δεν μπορώ. Εγώ δουλεύω πενθήμερο και μην ξεχνάς, έχω για την κούλα, έχω υποχρεώσεις. Τότε την Παρασκευή. Παρασκευή, ναι, Παρασκευή, ναι. Οπότε θα έχουν μεσολαβήσει και 2 μέρες αργία και θα έχει γεμίσει ξανά η μπαταρία. Ωραία. Λοιπόν, άντε, γεια σου. Γεια σου, κουκλί μου, γεια σου. Να μου ξανάρθεις, Ναι. Τσάου. Τσιου τσιου. Άτιμο.
καλός το χόφρε η μπόχα. Και βλέπα σκατά στον ύπνο μου και λέω τι θα δω και να τα. Εσένα περιμέναμε, my friend. Ήρθαμε να σε ειδοποιήσουμε για τη βόμβα. Ποια μπόμπα, τι μπόμπα? Αυτή που θα σκάσει από στιγμή σε στιγμή σαν καρπούζι. Μπα! Πρέπει να φροντίσεις για κάνα αποσμητικό που να μην σε εγκαταλείπει. Δεν μου λες κρεμμύδι, έφαγες? Πάντως, εσύ μπορείς να γλιτώσεις. Αν χωθείς βέβαια κάτω από την προστασία της εταιρείας μας. Της εταιρείας μας. Άκουσε, προστάτες και εταίρους δεν γουστάρω. Λοιπόν, άντε πάρ' τη χοροδία σου και δρόμο. Άντε για άιστο καλό. Καλά. Να δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος. Τελευταίος. Άκου μπόμπα, πού βρισκόμαστε? Αμάν! Λες να μετατρέψαν το καρπούζι σε πεπόνι για να μας παραφανίσουνε? Ρε Βλάση, εγκατάλειψε το σκάφος, καλύψου μπόμπα μας βάλαμε! Αφεντικό, τι πω. Αφεντικό! Κατάλαβα. Πάλι δεν έχει όρεξη για δουλειά. Πάλι στο κρασί θα το ρίξουμε. Ρε μπόμπα, μην είσαι κοντά μου, πέταξε το να με σκοτώσεις! Τι πω παρά, αφεντικό, αυτό είναι πεπόνι. Δες το. Τι κάνεις εκεί, μη μου το πετάς, είναι μπόμπα σου λέω, θα μας τινάξει στον αέρα! Πάρ' το και πέτα το, μπόμπα σου λέω! Το ξέρω. Εγώ μόνο που πάω τα πεπόνια αγοράζω. Τι έγινε, το πληρώσεις κιόλας? Μα είσαι και πολύ βλαμμένος δηλαδή! Το αγόρασα από ένα γύφτο. Μίλα, ντε εξηγήσω να καταλάβω, βλάκα. Καλά κατέβω. Σιγά, αφεντικό. Σιγά θα γλιστρήσει. Καλά τόσο να. Για μπόμπα μιλάγαμε. Μπόμπα, ποια μπόμπα. Τι είναι αυτό που βλέπεις? Πεπόνι, δεν το βλέπει. Για κοίτα με ένα μαλάκα που μπλέξε. Ωραία η μπόμπα, Να το πω. Εγώ μόνο που πάω τα πεπόνια αγοράζω. Ρε εμείς μπόμπες μασάμε. Α, τα πουλάκια μου, στο φαγοπότη το ρίξατε. Εδώ βρε ο κόσμος καίγεται. Τι πήρε φωτιά το μαγαζί? Ποιο μαγαζί βρε, η γειτονιά πήρε φωτιά. Διάβασε εδώ τι γράφει η εφημερίδα. Τι γράφει? Η κοινοπραξία των σούπερ μάρκετ λεκτικών ειδών ανακοινώνει ότι στο εξής με την αγορά οποιοδήποτε είδος της ο αγοραστής θα δικαιούται δωρεάν σέρβις για 5 ολόκληρα χρόνια από τη Μερμέτ Σέρβις. Είναι μια φιλική προσφορά για 5 χρόνια. Αμάν! Αυτή είναι η μπόμπα δεν έκανε. Και είμαστε αφεντικό, εμείς τι θα κάνουμε τώρα? Θα αρχίσουμε να δουλεύουμε τσάμπα για να μην μείνουμε από δουλειά. Σοπάρα δεν θέλω ητοπάθειες. Δεν έχεις πάρει χαμπάρι ότι είμαστε περιζήτητοι. Εμείς θα σβήσουμε οι τελευταίοι από τους ανεξάρτητους μεμονωμένους. Έτσι κι αλλιώς είμαστε τελευταίοι από δάφτους. Πάει αυτός τρελάθηκε. Μη σκάτε ρε, όλοι θα ζήσουμε. Θα ζήσουμε, αλλά πώς? Καταρχήν θα πάψουμε να διαλέγουμε δουλειές, θα κάνουμε ό,τι λάχει. Όλα τα σφάζουμε, όλα τα μαχαιρώνουμε. Εξάλλου, ώσπου να προμηθευτούν όλα τα σπίτια καινούρια σκεύη, θα περάσουν δεκαετίες και δεκαετίες. Έχει να περάσει παλιατζούρα από τα χέρια μας, έχει να περάσει αντίκα. Μπορεί το καταβρόξεις όλο, πότε πρόλαβες? Αφεντικό, να πάω να τραγουδήσω. Πάρ' τα πόδια στα τελειώσουμε, έχουμε και δουλειές. Βάλα και τα εργαλεία, τι βγάζει. Το πέραν το σπίτι. Ναι, εδώ είναι. Είσαι σίγουρος πως είναι εδώ? Καλά της γλυκερίας, δεν ξέρουμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ευτυχώς που ήρθατε, ούτε ένα μπάνιο δεν μπορώ να κάνω. Εγώ κάνω και 2 εβδομάδες να λουστώ, άμα δεν έχω πιτηρίδα. Γιατί καλά, και ο δικό σου θερμοσύφωνα σαράβαλο είναι. Το μυαλό του είναι σαράβαλο. Άστο, μην του δίνει σημασία. Πού να ασθενείς? Ποιος? Ο Πάσκον. Α, ο θερμοσύφωνας, στο πατάρι. Και το πατάρι που είναι? Πάνω. Καλά, έχεις δει κανένα πατάρι να είναι κάτω, ασφαλώς πάνω θα είναι. Η πόρτα του παταριού που είναι? Η πόρτα. Έλατε από εδώ να σας δείξω. Άντε, δείξτε μας. Πού είσαι? Ναι. Αν κάποτε παντρευτείς, να πάρεις αυτήν εδώ, φαίνεται καλό κορίτσι. Ναι. Αλλά πού είσαι, όχι οικειότητες και τέτοια. Τράβα τις καμιά να μας φύγουν οι κόλλοι, όπως λένε. Όπως εγώ τη δικιά μου, Σούζα. Έλα καμιά μέρα σπίτι να δεις τη ξυλό που τη ρίχνω, θα το ευχαριστηθείς. Μοιάζει τερομπαγάσα και οι δυο, σαν δυο σταγόνες νερό από τη ίδια βρύση. Την άλλη φορά που είχα έρθει εδώ πέρα να τη φτιάξω, να τη ξεβουλώσω τον ορχήτη, τη λέω πού είναι ορχήτη και μου λέει κάτω από τη βρύση. Διάνοια. Πάμε. Ελάτε, εδώ είναι το πατάρι. Δεν πιστεύω να έχεις καμιά αντάλλικα πράγματα εδώ πάνω. Κάτι έχει. Δηλαδή 2 πραγματάκια μόνο. Μόνο 2. Ελάτε, πάρτε τη σκάλα να δείτε. Έλα, κράτα. Από πού, αφεντικό? Τα πόδια. Εντάξει. Σιγά, σιγά. Εκεί.
Κράτα καλά. Όχι τα πόδια μου, τη σκάλα, ρε. Τι πάω, αφεντικό. Για να δούμε τώρα τι πράγματα έχει. Πού τα δύο. Εντάξει, ας το φτιάξεις αφεντικό. Εδώ πέρα έχω. Τι έγινε αφεντικό, σκοτώθηκες. Μαστρογιάννη, έπεσες. Τι έγινε, ρε παιδιά, σαν πηγάδι, έπεσα, δεν βλέπω τίποτα. Τα φώτα, εγώ τα κατά λάθος αφεντικό. Τι έγινε αφεντικό. Τι έγινε αφεντικό. Ηλίθιε, μου στα στη μύτη, βλάκα. Έχει χάρη που να κρατάει κοδέσποινα. Αλλιώς να σου λέω να φάει το ξύλο. Ζω, ένα βλάκα έχω πάρει. Η λίστα βαθύ με το χέρι. Πάτσε καλά εδώ πέρα, είναι επικίνδυνη. Προς βάλε να χέρι. Σιγά μου. Σιγά, να με σκοτώσει πάλι. Τι πράγματα εδώ πέρα, κυρά μου, εδώ πέρα, ολόκληρο τριαξονικό. Τι να κάνω, Μαστρογιάννη μου, πού να τα βάλω τόσα πράγματα, τα ξέρεις τα διαμερίσματα. Δεν πειράζει Μαστρογιάννη, εγώ είμαι εδώ. Θα βάλω κι εγώ ένα χαρακέλα, πέτα να τα πιάνω εγώ. Έλα πια να τελειώνουμε να κάνουμε καμιά δουλειά. Σιγά, σιγά, Μαστρογιάννη. Μαστρογιάννη, θα το σκοτώσεις το παιδί. Σιγά, Μαστρογιάννη, τι τα... Σιγά. Όχι, όχι. Τα δύο πράγματα αυτά ήτανε. σε βλάσει. Και είσαι εσύ. Η γλυκερία είμαι, είσαι καλά. Αν είσαι γλυκερία είμαι καλά. Μπράβο. Μαστρογιάννη, τι έγινε, βρήκες τίποτα. Το διάολό μου βρήκα. Όχι, για το θερμοσύφωνο λέω. Ναι, κλασική περίπτωση βλάβης. Επισκευάζεται. Μόνο από μένα, όχι από τον καθένα. Θερμοστάτης καμένος. Δηλαδή τώρα είναι εντάξει. Εντάξει, μάλιστα. Μπορώ να πάω να τον ανάψω, έτσι. Να το ανάψει και άστο και λίγο παραπάνω να κάνει και εγώ καμπανάκι γιατί είδες πως είμαι, έτσι. Μάλιστα. Θα μου φτάσει. Τι βάλες αφεντικό. Μπας και πάει το μυαλό στη θέση του. Σιγά πάνω. Τώρα πιάσα αυτά τα πράγματα και ήρθα πάνω στο πατάρι μπρος. Όλα αυτά μόνος μου. Ρε άντε, δυο πράγματα για πιάμε. Ας συχτήρα από εκεί με ένα μούλο που μπλέξα. Μαστρογιάννη, σου έφερα και καθαρή πετσέτα. Βέβαια είναι λίγο λουλουδάκι, αλλά δεν σε πειράζει εσένα αυτό, έτσι. Γέτσες, κρύωσες, Όχι, δεν κρύωσα, είμαι αλλεργικός στα λουλούδια. Μου έφερες και λουλουδάτι πετσέτα. Δεν πιστεύω να σε πειράζει που κάνω χρήση στο μπάνιο σου, Όχι βέβαια, τι λες τώρα. Άλλωστε, εγώ τσεκ θα του κάνω. Ναι, Μαστρογιάννη μου, ό,τι θέλεις. Έχει κανένα σαμπουάν τη προκοπή. Σαμπουάν. Τι να το κάνεις το σαμπουάν, Μαστρογιάννη. Να λουστώ. Και τι να λούσεις. Με κοιτάς που είμαι εγώ έτσι. Τρίχα αλλάζω. Άλλωστε ο άντρας διακρίνεται για δύο πράγματα. Το ένα είναι το σαπούνι. Το άλλο. Αφεντικό! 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 Το πατάρι γέμισε νερά. Κάπου είχε διαρροή και όπως πέταγα πάνω τα πράγματα βρέθηκα μπροστά στη λίμνη του μαραθώνα. Τι έγινε, λέει. Δεν είναι δυνατόν. Κλασική περίπτωση διαρροής. Λοιπόν, μαντάμ, το σαπούνι στο πατάρι. Θα πάρω τον μπάνιο μου αυσιλού. Μαστρογιάννη, την πετσέτα. Ευχαριστώ. Το αφεντικό λέει ότι ταιριάζουμε εμείς οι δυο. Και λοιπόν. Δεν έχει και λοιπόν, μάστορας είναι αυτός. Ό,τι πει είναι και νόμος. Αυτό, μαντάμ, εξευράσει από το πατάρι. Αναμνηστικό δώρο. Μα τελικά τι είχε ο θερμοσύφωνας. Κλασική περίπτωση διαρροής. Είχε σαπίσει το λαστιχάκι εισόδου. Το άλλαξα και είναι σαν καινούριος. Θα τον έχεις όλη στη ζωή του. Καλυφθείτε! Τι έγινε, παιδιά, είχαμε θύματα. Τι ήταν πάλι αυτό, Μαστρογιάννη. Κλασική περίπτωση έκρηξης. Ευκαιρία να απαλλαγείς από αυτό τον εφιάλτη. Και αυτό χάρη σε εμάς. Κάνα ρούχο έχεις αμαλώσει τώρα, είμαστε, δεν μπορούμε να πάμε σπίτι, είμαστε μουσκεμα. Πού να βρω αντρικά ρούχα, Μαστρογιάννη. Α, έχω κάτι ράσα από τις απόκριες που είχα ντυθεί παπάς, να στα φέρω. Φέρτε να πάει στο διάλογο, πώς θα πάμε στο σπίτι, στραγγίζουμε. Πού να νοείς κι σου Θεέ, να έρθω να γονατίσω. Τι, μπουγάδα βάλαμε. Λοιπόν, ήρθε η τελευταία σου ώρα, εξομολογήσου να σε κοινωνήσω και δεύτε τελευταίο ασπασμό. Ας τις βλακίες ρε, τι μασκαραλίκια είναι αυτά, άλλα να δεις. Μη μου αυθαδιάζεις εμένα να μη σε αφορήσω, άκουσες. Βρε ας τα λόγια και εκεί πήγαινε δες τη βρύση που τρέχει μέσα. Μη μου μιλάς για βρύσες και κάνουλες και υδροροές γιατί με πιάνει σύνδρομο να σε σκοτώσω. Πάλι γλώσσα βγάζεις βρε μικρόβιο. Μπορεί να σκοπεί να με ξαναβαρέσει το κεφάλι μου το έχεις ραΐσει στο κρανίο. Να κι εγώ. Τι
πάω όσο θες. Αν δεν πιω τη γουλιά μου, δεν σε σηκώνω. Εδώ καταφύγιο επιδιορθώσεων και μερεμετιών. Σας μιλάει ο αυτόματος τηλεφωνητής. Ο Μαστρογιάννης, ο μοναδικός, ο ανεπανάληπτος και ανεξάντλητος, απουσιάζει. Αφήστε σύντομο μήνυμα και θα επικοινωνήσω μαζί σας το συντομότερο δυνατόν. Μιλήστε μετά το χαρακτηριστικό ήχο. Ναι, Μαστρογιάννη, η κυρία Ντόρα είμαι. Έχω ένα πρόβλημα με το καλοριφέρ. Σε παρακαλώ, όταν αδειάσεις, έλα να του ρίξεις μια ματιά. Οκ. Οκ. Βρες η Μαρίνα, από πότε άρχισαν να απαντούν οι αυτόματοι τηλεφωνητές? Ξέρω εγώ. Λες να βγάλανε κανένα νέο βελτιωμένο μοντέλο. Του είπα οκ και μου είπε κι αυτός οκ. Μπα, κάποιος θα μπήκε στη γραμμή και θα μου έκανε πλάκα. Καθόλου απίθανο. Α, πολύ ωραίος. Ευτυχώς που έρχεσαι κι εσύ πότε και θυμάμαι να φτιάξω κανένα καφεδάκι να πιω. Έλα να χαρείς, μην αρχίζεις πάλι την κρίνια. Μα καλά δεν μου λες. Τι σου λείπει? Όχι πες μου, τι σου λείπει? Τον αντρούλη σου τον έχεις. Τη Λουξ πιταρώνα σου την έχεις. Τι άλλο θες δηλαδή? Αλλή μόνο σε μένα την καημενούλα, που είμαι μόνη, έρημη και απροστάτευτη. Μιλάς κι εσύ τώρα. Μα σοβαρολογείς τώρα. Λες για τον αντρούλη μου. Χαρά στη σχέση. Νύχτα έρχεται, νύχτα φεύγει. Βρε, ξέρεις πόσο καιρό έχουμε να πιούμε μαζί ένα καφεδάκι? Και όσο για τη σπιταρόνα που λες, είναι τόσο μεγάλη και άδεια, ίσα να μου μεγαλώνει τη μοναξιά μου. Αν υπήρχε ένα παιδί εδώ μέσα. Τόσο πολύ σου λείπει ένα παιδί, Μα για συντροφιά. Και γιατί δεν κάνετε ένα με τον Κυριάκο? Τι να σου πω, ίσως φταίει το ότι δεν το κάναμε στις αρχές του γάμου μας. Ναι, αλλά τα παιδιά δεν έρχονται μόνο από δική μας επιθυμία. Ναι, αλλά αφού δεν έγινε ως τώρα. Άσε πω, Κυριάκος, ούτε να το συζητήσει θέλει. Είμαστε, λέει, μεγάλοι για τέτοια. Σοβαρά. Σοχλαμάρες, παιδί μου. Απλώς δεν θέλει ευθύνες. Να είναι άνετος, να γλεντάει με τις όποιες δεσποινίδες δηλώνουν ιδιαιτέρες. Και δεν μου λες, γιατί δεν τον χωρίζεις? Στην οικογένειά μου συγχωρούν το κέρατο, αλλά όχι το διαζύγιο. Ώρες, βρε Μαρινάκι μου, περνάνε πολύ τολμηρές σκέψεις από το μυαλό μου. Δηλαδή, για λέγε να ακούσουμε. Να, αφού κι αυτός κάθε άλλο παραπιστός μου είναι, δεν βλέπω το λόγο γιατί εγώ θα πρέπει να παριστάνω την Πινελόπη. Θέλεις να πεις ότι αισθάνεσαι την ανάγκη να τον πληρώσεις με το ίδιο νόμισμα? Δεν σε έχω ικανή. Όταν πρόκειται για την ευτυχία της, κάθε γυναίκα είναι ικανή για όλα. Ακόμα και για την απιστία? Για δες κρυφό ταλέντο η κυρία Ντόρα μας. Μωρέ, όλες ίδιες είμαστε, καλά το λέω εγώ. Όλες ίδιες είμαστε. Δηλαδή το έχεις αποφασίσει, πάει και τελείωσε, θα του το φορέσεις? Δεν κατάλαβες, δεν μιλάω για μια απλή απιστία. Το πάω πιο πέρα, πιο μακριά. Και τι μπορεί να υπάρχει πιο πέρα από την απιστία? Για πες μου, γιατί εγώ αυτό δεν το ξέρω. Για λέγε, τι υπάρχει πιο πέρα από την απιστία? Ο καρπός της. Ορίστε. Θέλω να βρω έναν άντρα να μου κάνει ένα παιδί. Έναν οποιονδήποτε άντρα. Αρκεί να είναι άντρας. Κάπως δύσκολο στην εποχή μας, αλλά όλο και κάποιον θα βρεις. Φρε Μαρίνα μου, εγώ θέλω έναν άντρα που να μπορέσει να εκτελέσει την αποστολή του. Μπήκες? Βέβαια, ο ίδιος δεν πρέπει να μάθει τίποτα, γιατί τότε τα πράγματα μπλέκονται. Πάντως, αν και πραγματικά πολύ τολμηρή η ιδέα σου, κάπου συμφωνώ. Κάπου μ' αγγίζει και εμένα. Με την έννοια της αντεπίθεσης, βέβαια. Αφού οι άντρες επιμένουν να είναι αυτοί που είναι, γιατί να μην τους δώσεις να καταλάβουν? Κέρατο στο κέρατο, παιδί μου, κέρατο στο κέρατο. Και δεν μου λες, αυτό το χι άντρα που λες, πού θα τον βρεις? Εδώ είναι το πρόβλημα. Γιατί όπως καταλαβαίνεις δεν πρέπει και ούτε σκοπεύω να βγω να τον εψάξω στο δρόμο. Που το πω παπαγάλος, πως αγαπάει άλλος. Αρέσω παιδί μου, αρέσω σε κάθε γκομένα. Κορίτσα, έχετε κανένα πρόβλημα με το διαμέρισμα? Καμιά διαρροή στο καλοριφέρα, αποφράξεις, μετακομίσεις, αναθυμιάσεις, τίποτα? Καλά! Αφού δεν ήξερες να τη φτιάξεις, γιατί έστειλες ένα ο Μαστρογιάννης? Εγώ φταίω. Νόμιζα πως θα τα καταφέρω. Μη στεναχωριέσαι όμως. Τώρα που θα έρθει ο Μαστρογιάννης, όλα θα διορθωθούν. Μακάρι, γιατί δεν σε βλέπω καλά, κακομοίρη μου. Άκου, λέει, νόμιζε πως θα τα καταφέρει. Ξέρεις πόσες φορές έχω πει εγώ? Νομίζω πως θα τα καταφέρω να δυνατήσω. Αν γινόντουσαν έτσι οι δουλειές. Το τηλέφωνο. Εμπρός, λέγεται. Τι είναι αυτό? Ούτε μιλάει το λαλάκι, κουδουνίζει και συνέχεια. Αυτό είναι κλασική περίπτωση βλάβης. Τι βλάβη, βρε ζώων, η πόρτα είναι. Κάθομαι και τον ακούω.
Αμυαλό το κουβαλάει το τηλέφωνο. Έλα, Κυριάννη, επιτέλους, τι μου τον έστειλες αυτόν τον άσχετο. Μη φοβάσαι, τώρα που είμαι εγώ εδώ πέρα είναι όλα σχετικά. Πού είναι ο καμπινές? Για την ανάγκη σου. Ποια ανάγκη μου να τον φτιάξω? Και τη σκούπα καλά σε φώναξω για τον καμπινέ. Α, για τη σκούπα. Ναι. Η σκούπα πού είναι? Έλα, μέσα είναι αυτός, τη χάλασε. Αυτός και αυτός εδώ πέρα είναι? Ναι, εδώ είναι μέσα. Πού είσαι, ρε? Ρε ρημάδι. Έλα, έλα, Κυριάννη. Κρίμα είναι. Κρίμα είναι. Πάλι μια κάμερα, Έλα, Κυριάννη, άστο. Να, δεν μου λες. Ο ασθενής που είναι? Ποιος ασθενής, καλέ, εδώ δεν υπάρχει κανείς ασθενής, όλοι σκάνε από υγεία. Και εμένα τι με φώναξες τότε? Για τη σκούπα σε φώναξα. Πού είναι η σκούπα? Νάτι. Αυτή η απαλωτρίωση είναι σκούπα? Ναι. Και ποιος την έκανε? Αυτός. Ρε κτήνος, τι έχω μάθει τόσα χρόνια, μου έχεις φάει τη ζωή. Αυτό έκανα, αφεντικό. Αυτά που μου είπατε, τα κάνω. Όχι από τη σκύρα, τι κάνεις, τι μέσα με τη σκύρα μου παράτε. Μαδάμ, μην το χτυπάς στο κεφάλι και μου τον χαλάσεις, έχει κουτιάνει από ξύλο. Κοίταξε, βρε. Κοίτα να κοιτάς εκεί να μάθεις από τα αφεντικό σου. Κοίτα τι έχει κάνει εδώ πέρα ο ξεφτύλας. Άντερα έχει βάλει μέσα. Κοίτα. Για να ρημάξει είναι πρώτος για να ρημάξει. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Τα παπούτσια μέσα σκούπα ήτανε? Εγώ είμαι, Κυριάννη. Μην μπερδεύεσαι μες στα πόδια μας και μας αποπροσανατολίζεις. Φτιάχνετε, θα τη φτιάξεις. Είναι κλασική περίπτωση βλάβης. Σε ένα λεπτό θα έχει φτιαχτεί. Μόνο μην κάθεσαι δίπλα μας, μην πες απάνω μας και μαλλιώσεις. Καλά, καλά, θα φύγω καλά. Έλα, κάνε άκρη μας, κόψεις την προσπέλαση. Εδώ πέρα ωραία άραξε εσύ, έτσι. Τι να κάνω, αφεντικό? Θα κάνεις καμιά δουλειά. Τι να κάνω, πώς? Πιάσου εδώ πέρα, έχει ένα καλώδιο μπροστά σου. Πιάστε. Αυτό? Ναι, σηκώστε τα πάνω. Πιάστε το ένα από όλα από τους δύο. Ποιον από τους δύο? Όποιον να είναι. Πιάσε, έχει ρεύμα, χτυπάει. Όχι. Κοίταξε μαλάκα, μην πιάσει άλλο γιατί έχει ρεύμα, να σε σκοτώσει. Φτιάχνετε. Είπαμε είναι κλασική περίπτωση συναρμολόγησης και ρύθμισης. Σε ένα λεπτό θα λειτουργεί και θα έχεις κάνει το σπίτι αγνώριστο. Μη μας πας τα νεύρα. Δόξα τω Θεώ. Είδες. Να ο μάστορας θα μου τη φτιάξει. Δόξα τω Θεώ. Ορίστε, τα σκατά σου τα φτιάξαμε. Αν δεν βάλω το χέρι μου εγώ δεν γίνεται τίποτα. Μάλιστα. Τώρα τι κάθεσαι και με χαζεύεις? Μαθαίνω, αφεντικό. Πιάσ' και μόνο στα εργαλεία θα πάω να δουλέψω στην τώρα μετά. Εντάξει. Την έφτιαξες καλά. Αν την έφτιαξα λέει σε ένα λεπτό θα το δεις στην πράξη. Πρόσεξέ με. Εδώ εκεί. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Περίμενε να τελειώσω και μετά να μιλήσεις. Εδώ. Τι κάνεις εκεί, Κυριάννη? Επίδειξη ισχύως. Και θα τα ρουφήξει όλα αυτά. Αν θα τα ρουφήξει, λέει κυβικά θα ρουφήξει. Έτσι και δεν ρουφήξει σκούπα, στο λέω, θα πάρω το σκουπόξυλο. Πρέπει μην ανησυχείς και εκνευρίζεσαι και πάθεις τίποτα. Εγώ γιατί να ανησυχώ. Εγώ θα το κρατάω το σκουπόξυλο. Να δεις τι έχει να γίνει. Περίμενε και μετά μιλάς. Βάλ' το καλώδιο στην πρίζα. Δεν έχει φύσει, αφεντικό. Βάλ' το έτσι, δοκιμή κάνουμε. Και πού σε, μην το πιάσεις, γιατί δεν σε έχω ασφαλισμένο. Λοιπόν, ένα από όλο σε κάθε τρύπα. Ένα από όλο σε κάθε τρύπα. Εντάξει, αφεντικό. Από εκεί είναι η πρίζα. Τι είναι αυτό, καλέ! Μην ανησυχείς, κλασική περίπτωση ανάποδης συναρμολόγησης. Το σκουπόξυλο, βρε! Τώρα θα δείτε. Τι έγινε με την κουβέντα? Το σπίτι χάλια! Τι έγινε? Τι έγινε? Θα μας πας. Θα μας μετρήσει τα φαΐδια. Απ' τους απατεώνες! Απ' τους παλιανθρώπους! Απ' τους αλήτες τους Ελλήνους! Αν να μου διαλύσουν τη σκούπα! Τα τέρατα να μου χαλάσουν το σπίτι! Θα τους φτιάξω! Θα τους ξεσκίσω! Προλάβανε και φύγανε τα κτίνη! Θα τους κάνω! Κοντοσούβλη θα τους κάνω! Τώρα θα πάω στην αστυνομία! Απ' τα σώμια! Αμόλα τώρα που καθάρισε ο ορίζοντας. Τη σκαπουλάλα από αφεντικό. Λοιπόν, Μαστρογιάννη. Αυτό είναι τελείως ξεκούρδιστο. Αυτό έχει πιο πολύ αέρα μέσα παρά νερό. Κλασική περίπτωση βλάβης δηλαδή. Βέβαια. Θα σου ρίξω εγώ μια εξαέρωση και θα σου βγάζει έναν ήχο διαμάντη. Πένσα.
Τι τρέχει, Μαρινάκη, γιατί χαμογελάς και τραγουδάς εσύ? Ο άντρας. Ποιος άντρας? Ο 1-2 χ που σου έλεγα. Σου τον βρήκα. Σοβαρά? Σου λέω και είναι ό,τι χρειάζεται. Καλά, τώρα έχω πείρα εγώ σε αυτά, δεν γελιέμαι. Και δεν μου λες ποιος είναι, τον ξέρω εγώ. Μόνο εσύ, όλη η γειτονιά τον ξέρει. Καλή, τι λέω, ποια γειτονιά, όλος ο κόσμος τον ξέρει. Πες μου, σε παρακαλώ και με έπληξες, ποιος είναι? Ο Μαστρογιάννη. Ο Μαρτσέλο! Ποιος Μαρτσέλο, Χριστιανή μου, τον νου σου στα εισαγόμενα τον έχεις. Εγώ σου μιλάω για δικό μας, ντόπιο πράγμα. Εννοείς ο... Σκάσε με τώρα, ας πούμε, έχει φάει σπιρτάδα. Έλα εδώ πέρα να βοηθήσω να το ανοίξουμε. Εδώ πίσω. Τράβα πίσω, ναι. Καργάρισε. Έτσι. Τράβα, ναι. Πάμε. Τράβα. Τράβα. Το μαλακό με τον αποκαλείς. Μένω. Μαντάμ, με συγχωρείτε, κόλλα έχετε? Μα δεν καταλαβαίνω. Για ποιο πράγμα? Για το βάζο. Θα το φτιάξουμε μαζί με το καλοριφέρ. Χαρά στην απώλεια. Ξέρεις τι παλιατζούρα ήτανε? 1700 ετών και βάλε. Καλά κάνατε και το σπάσατε. Ευκαιρία να αγοράσω καινούριο. Και πολύ κράτησε. Δεν σα αφεντικό, κάναμε και μια καλή δουλειά. Έκανες και μια σωστή δουλειά, έχω να το θέλεις. Βλάκα. Αχ, το καημένο μου το βαζάκι. Μπράβο, Ντοράκι μου, μπράβο, θαύματα κατάφερες. Ούτε εγώ δεν θα τα κατάφερνα έτσι. Ούτε εγώ. Αυτό σημαίνει ότι εγκρίνεις το Μαστρογιάννη. Ξέρεις, σκέφτηκα, Μαρινάκη μου, ότι είναι ο μόνος που μπορεί να μπαινοβγαίνει εδώ μέσα άνετα, χωρίς να τον πονηρευτεί η γειτονιά. Κι εγώ γι' αυτό τον σκέφτηκα. Και όχι μόνο να μπαίνει, αλλά να κάθεται και όσο θέλει. Έχει σημασία αυτό που σου λέω. Βέβαια, Για ρώτα με και εμένα τι τράφηξε όταν τα φτιάξε εμένα ταχυδρόμο. Ταχυδρόμο? Ταχυδρόμο. Έπρεπε όλα να γίνονται σε όσο διάστημα χρειάζεται για να λάβει κανείς ένα γράμμα. Πού να το ευχαριστηθείς? Στα πιτσφιτήλα! Δεν πειράζει, αφού τα είπαμε, δεν τα είπαμε. Μωρέ, τα είπαμε, αλλά ξέρεις, Μαρινάκη μου, υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Λες να μοιάζει ο Μαστρογιάννης στο Μαρτσέλο μόνο στο όνομα? Εννοείς μήπως δεν... Μωρέ, αυτό εννοώ. Μην ανησυχείς. Το ράδιο Μπουγάδα λέει πως όλο και κάτι ψυχικά κάνει στη γειτονιά. Ψυχικά? Ψυχικά. Ειδικά με κάτι βαρυπενθούσες χείρες. Με χείρες? Κοίτα μου λες, δεν μου λες. Λες να ανάβουνε και κεριά. Στα βιτσιάζα, πέσαμε. Καιρός ήταν. Ορίστε, μου κάνεις ζημιά πάλι. Μέχρι εχθές παντού. Ας τα κρατήσω από το μεροκάματο. Σιγά το μεροκάματο. Ρε, άντε στο διάλογο, τράβατε εκεί πέρα να τελειώνουμε. Άντε πάλι από την ΑΕΚ. Σε βίδωσα τι. Ναι, θα τραγουδήσω. Πότε θα κάνουμε πανιά να κάτσω στο τιμόνι. Δεν ξέρεις φύγει αφεντικού. Βράσ' το διάλογο, ζώσε εκεί πέρα λίγο να βγει. Μόνο θα βγει. Τεμπέλα ρε. Να δω τη Λέρου τα νησιά να μου διαβούν οι πόνοι. Ορίστε. Μόλις οριστεί λιγάκι, έκλασε. Βάζουμε και ρεφρά στο τραγούδι δηλαδή. Άντε στο διάλογο. Τίποτε είναι. Φέρω το εργαλείο. Διάβογε. Αυτό εδώ πέρα τι μου το έχεις εδώ. Τσίρκο έχουμε. Ένα χάρτη από είχαμε. Κάτσε εδώ πέρα. Τράβα πίσω μου να διπλασιάσουμε την έλξη. Καλά. Περίμενε μια στιγμή να πιάσω. Έγκες. Προς. Πάμε. Το τράβα. Τράβα. Ούτε να πέσει δεν ξέρεις από... Ορίστε, χαλάσανε κράσα. Παναγία μου. Ας τώρα τι έγινε, πιάσαμε φωτιά. Το πολύ αέρα το βγάλαμε. Και ο καπνός. Ανοίξτε κανένα παράθυρο να συνδεθείτε με το λούκι της ατμόσφαιρας. Μα ανοιχτό είναι. Τότε πάτε το απορροφητήρα. Όλα από εμάς τα περιμένετε. Δυο ψυχές μας. Έχεις πέσει τα πεντρέ. Όχι. Πάμε να φύγουμε, σκολάμε. Ερχόμαστε αύριο. Τι αύριο αφεντικό δεν δουλεύω, είναι Κυριακή αύριο. Δεν θέλατε τη χάωσα. Μα τι λες, Μάστορα, και εγώ 2 μέρες έτσι θα είμαι. Δεν έχετε εξοχικό να πάτε. Έχει εγώ ο καπνός. Ο καπνός. Όταν αρχίσει και τρέχει νερό, θα σταματήσει ο καπνός. Οπότε σφουγγαρίζετε και ξαναμπαίνετε. Άντε για χαρά. Τα εργαλεία θα έρθουν Είσαι τελευταία. και το πρώτο μυαλό αφεντικό, μπράβο. Μην μιλάς εσύ βλαμμένα. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Τι θα γίνει βρε με τη βρύση, θα τη φτιάξεις καμιά φορά. Μη μου μιλάς τώρα, αθλούμε για τη φόρμα μου. Ποια φόρμα σου βρε, η φόρμα σου πλήθηκε, ελάτινε. Με τη βρύση τι θα γίνει. Δεν σκοπεί να μου μιλάς για βρύση και ιδεραγωγούς. Θα με στείλει στο ψυχιατρίο. Άλλα θα δεις βρε ακαμάτι. Αυτό τώρα γιατί σταμάτησε. Για κοίτα με στην τρύπα, αν έρχεται. Σ' αρέσει ένα αφεντικό. Επιτέλους έκανες και μια σωστή δουλειά. Αυτό έλειπε να μην σ' αρέσουνε κιόλας. 7 τετράγωνα ποδαρόδρομο έκανα.
Δεν θέλω μουρμούρες. Αν δεν κουραστείς, πώς θα μάθεις τη δουλειά. Τι σχέση έχει δουλειά αφεντικό με τα λούδια για την κόμενα? Βρε ανθυγινό αντικείμενο, δεν έχεις αντιληφθεί ότι η γυναίκα θέλει και λίγο λουλουδικό? Καλά, η γυναίκα κόμενα, αλλά και οι χείρες. Σε εξαιρετικές περιπτώσεις και οι χείρες. Γιατί γιορτάζει σήμερα? Όχι ακριβώς, αλλά σαν και σήμερα εδώ και 5 χρόνια της χάρισε την ελευθερία της ο Μακαρίτης και τέζα ο σύζυγος. Όχι γελάς εσύ. Ζαφυρία, κούκου, κοίτα τι σου φέρω καλός άνεμος. Για στάσου ρε φίλε, για ποιον άνεμο μιλάς? Για το Λίβα που καίει τα Σπαρτά. Καλά δεν μου λες, λάθος έκανα. Δεν είναι εδώ της Ζαφυρίας? Εδώ είναι, εδώ είναι. Και εσύ ποιος είσαι? Ο Μέλος, σύζυγος της κυρίας. Ο δεύτερος δηλαδή. Ο Β που λένε. Αμογάμα είσαι, ο γάμα καημένο. Τι είπες? Τίποτα, λέω με το καλό ο γάμος. Α, ευχαριστώ ρε φίλε, ευχαριστώ. Εσύ όμως δεν μου είπες ποιος είσαι. Αλλά τι βλέπω μωρέ, φόρμα, κατάλαβα. Είσαι το μασταράκι που έρχεται και φτιάχνει ό,τι χαλάει εδώ μέσα, Μου μίλησε για σένα η Ζαφυρία. Τι σου έχει πει? Ότι είσαι αστιούλης, ότι της κάνεις διάφορα αστεία. Εγώ αστιούλης? Ναι. Εδώ έχουμε εξαντλήσει όλη τη σοβαρότητα. Έλα ρε φίλε, πώς τα λες έτσι. Λοιπόν, πλάκα έχεις, πλάκα. Τέλος πάντων, ποιος έχει πλάκα από τους δυο μας, αυτό θα το βρούμε μια άλλη φορά. Άσε μην το ψάχνεις, θα βγεις χαμένος. Μπας πετός, γεια χαρά. Γεια χαρά. Πού είσαι μωρέ, στάσου μια στιγμή. Τα λουλούδια. Ας τα πω για φύτεμα. Γεια χαρά. Τι σημαίνει αυτό, νεαρέ μου? Δεν ξέρω, το αφεντικό το έγραψε, εκείνο ξέρει. Και πού είναι το αφεντικό σου, παιδί μου? Έφυγε ξαφνικά για το χωριό. Τον το πείσε να την προλαβαίνει, δεν προλαβαίνει τη μάνα του. Τώρα βρήκε να μας αφήσει. Και αυτός το ίδιο είπε. Τώρα βρήκε να μας αφήσει. Όχι, παιδί μου, δεν εννοώ. Για την μητέρα του. Για τον ίδιο λέω που έφυγε και πήγε στο χωριό του. Τώρα που έπαθα εγώ τη ζημιά. Τι ζημιά πάθετε, στρατηγέ μου? Εγώ είμαι εδώ. Εσύ. Και τι ξέρεις να κάνεις εσύ, νεαρέ μου? Πολλά πράγματα. Να σας τα πω ένα-ένα. Όχι, να μου λείπει. Λεκάνες, ξέρεις να ξεβουλώνεις? Λεκάνες? Δηλαδή τουαλέτες? Έλα παιδί μου, πάμε και δεν έχω άλλα περιφώνια. Την χρειάζομαι, το κατάλαβες, πάμε. Ξέρετε, εγώ δηλαδή μαθητευόμενος είμαι. Έχω και ένα μερμεντάκι να τελειώσω, ξέρετε. Πάμε παιδί μου, όπλα παλάσκες αμέσως. Επόμου, χωρίς, εμπρός, ας. Αχ, Παναγία μου, κάνε να έρθει ο Γιάννης μου να τον εδώ και μετά ας πεθάνω. Κάντε να έρθει ο Γιώκας μου και μετά πάρε μου την ψυχή. Μάνα! Ρε μάνα σούρδα, ήρθε ο γιος σου, το καμάρι σου, τι κάνεις? Κακούργε! Ήρθες για να με πεθάνεις. Δεν θα έρχοσουν πριν κάνω τον τάμα. Ρε μάνα μου πάνε πως είσαι πολύ άρρωστη και σε βλέπω μια χαρά εγώ. Μαύρη χαρά, παιδί μου. Όπου να είναι κληρώνω. Τα τελευταία που λένε. Σοπάρε μάνα, ηρέμησε, θα σε πάω στους καλύτερους γιατρούς. Πώς κάνεις έτσι? Τι να το κάνω, παιδί μου, τους γιατρούς. Εσύ είσαι ο καλύτερος γιατρός για μένα. Πουλάκι μου που ήρθες, χρυσό μου. Καφούργε! Ήρθες να υπογράψεις το πιστοποιητικό του θανάτου μου, Γι' αυτό ήρθες. Μην κάνεις έτσι, μην εκλεβαίνεσαι, ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω, βρε κερατά. Τι να ηρεμήσω, βρε. Τι να ηρεμήσω έτσι όπως με έκανες, σε ρωτώ. Μα να μην φωνάζεις, μην κάνεις έτσι και πας και τίποτα ξεκεγριά γυναίκα. Έχεις δίκιο, παιδί μου, έχεις δίκιο, έτσι. Έλα αγοράκι μου, έλα πουλάκι μου. Πες μου, τι κάνεις στην Αθήνα την ξελογιάστρα? Τι βρήκες καλό που ξέχασες και τη μάνα σου, βρε κερατά? Μη βαράς ρε μάνα, άσε με να σου εξηγήσω, σε παρακαλώ, όλα μόνη σου τα λες. Ρε μάνα, στην Αθήνα δεν έχω βρει τίποτα καλό, τη δουλειά μου έχω, από το πρωί μέχρι το βράδυ σκοτώνομαι στη δουλειά, μ' ακούς, τι μόνο μου τα λέω, μόνο μου ακούω. Ρε μάνα, κακάρωσες! Ποιος θα κακάρωσε, βρε, Παλιά κερατά, θες να τα κακαρώσω, για να μου φας την περιουσία μου, να μου φας το βιό μου, αλλά δεν θα το φας, γιατί εγώ είμαι μια χαρά. Κοίτα με. Θα καείς στο τζάκι μου πας εκεί. Το κατάλαβα πως είσαι μια χαρά το χαστούκι. Καλά δεν μου λες το τηλεγράφημα έγραφε πως είσαι κακό χάλι. Ξέρω τι έγραφε το τηλεγράφημα, εσύ θα μου πεις. Εγώ το έγραψα. Εσύ το έγραψε. Πώς αλλιώς σας έφερνα, βρε καθηκιάπητο να με δεις, Αλλά τι έννοιες. Την άλλη τη φορά που θα πεθάνω στα αλήθεια, δεν θα σου τηλεγραφήσω για να μάθεις. Κι εγώ δεν θα έρθω, κι ας σου κακοφανεί.
το πόνο μου. Τώρα θα κύσω, Γιάννη μας. Τι μου είπες, βρε. Τι μου είπες. Σιγά στρατηγά. Να το συζητήσουμε το πράγμα. Τι να συζητήσουμε, βρε. Στην ξεβούλωσα τη λεκάνη και δεν στην ξεβούλωσα. Την ξεβούλωσες, λοιπόν. Τότε και θες να με κάνεις ολόκληρη με τα σκάγια. Γιατί, βρε, δεν ήταν αστείο αυτό που μου είπες. Σε μένα το είπες αυτό. Άκου τι μου είπε το εξαθλιωμένο υποκείμενο. Για στρατηγός, λέει, παρά είσαι χέστης. Ας το διάλωμα τώρα εδώ και να χαλάσει. Τόσο γάμο το μου έχεις φάει τη ζωή κέρατο. Αν δεν χαλάσεις το δρόμο, μες στη μέση θα βράμε πάλι. Τι έχει τώρα. Τόσο γάμο. Τώρα μια ζωή συνέχεια με αυτό το χτυκιό θα ταλαιπωρήσει. Ορίστε, κανονικά, έτσι όπως το... Φαίνεται το έχουν φτιάξει για αριστερόχειρα. Για αριστερόχειρα το έχουν φτιάξει. Έλα στο διάλο ξέσπιξε να τελειώνω να πάω στη δουλειά μου. Πού σφίγγωσε, τσίχλα πάτησε. Ωραία, καλώς τα πουλάκια μου. Δεν μου λέτε θέλεις φίξουμε καμιά βίδα σας. Απάνω στην ώρα που ήρθατε σε άσχημη κατάσταση. Στη μέση του δρόμου βρήκες να φτιάξεις το πατίνι σου. Αυτά παθαίνεις. Γιατί δεν έχεις μυαλό. Γιατί αν είχες μυαλό θα έχεις αυτοκίνητο τώρα. Αυτοκίνητο. Κορόιδο. Κορόιδο θα ήμουν αν είχα αυτοκίνητο, τέλη κυκλοφορίας, ασφάλειες και αλουμινένιες ζάντες. Κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις, Ρε, καταλαβαίνω και πολύ καλά μάλιστα, αλλά αντίσταση στο διάλογο δεν σας πάω. Δεν σας γουστάρω. Άντε μη σου τρεματίσει το κεφάλι με το κλειδί. Κορόιδο, κορόιδο. Ρεούς! Άσε το διάλογο, πήγα από εδώ. Νεκροθάφτη. Ο εφιάλτης. Αχ, μπράβο. Καλά τους τα είπατε. Πολύ καλά τους κάνατε. Να τα έχουμε και οπαδούς τώρα. Πάλι μπροστά μου εσύ. Μα θέλω να σας απασχολήσω για λίγο. Δεν βλέπεις πως είμαι απασχολημένος. Μα θέλω να σας πω κάτι. Μπας πέτος λέγε το, άντε, τελειώνω. Μα τόσες φορές που με αποπήρατε το έχω ξεχάσει. Τότε ευκαιρία σε απασχολήσω εγώ, γιατί κατά πως βλέπω είσαι εξειδικευμένος στα σπροξήματα. Λοιπόν, ευκαιρία τώρα να δείξεις τι μπορείς να κάνεις. Μα είναι κόντρα στη φύση μου. Θα το πάμε παραφύση, έλα, μην κάνεις το δύσκολο. Κακιά, έλα, σπρώξε ρε. Μα αυτό κύριε Γιάννη μου δεν τσουλάει καθόλου. Μα δεν σπρώξε καθόλου. Να ανέβω εγώ να με σπρώξετε. Κατά πως βλέπω από εδώ το έφερνες, από εκεί το έφερνες, ήθελα να μου δώσεις να καταλάβω την απασχόληση που ήθελες. Ορίστε, έλα. Άντε, το στοιχείο σου. Έλα. Είδες τώρα τι ωραία που πάει. Μ' αρέσει το σπρώξιμο. Κι ανεβαίνοντας ψηλά πάνω στα ψηλά βουνά, κύριε Γιάννη, πετάμε! Πετάμε ρε βλάκα στο παλιατζίδικο, είμαστε για κρατήσουμε την πέση. Ώστε το απόγευμα λοιπόν, Ναι, έφτασε η ώρα που λένε και σε λαχεία. Σήμερα κληρώνει. Και πολύ άργησε και πάρα πολύ άργησε. Βλέπεις Μαρινάκη μου, ο άνθρωπος έλειπε στο χωριό του. Και τι του είπες για να έρθει? Να μου φτιάξει τα υδραυλικά. Έχουνε διαρροή. Μπράβο, Ντοράκι μου, μπράβο. Και δεν μου λες, αν σου κουβαλήσει και το βοηθό του μαζί, τότε τι γίνεται? Βρε Μαρινάκη μου, αυτό δεν το σκέφτηκα. Για λέγε, τι κάνουμε τότε? Θα σου πω αμέσως. Θα το ρίξεις κορώνα γράμματα. Μπράβο, βρε Μαρίνα μου. Τελικά εκτός από πείρα έχεις και φαντασία. Γι' αυτό σε συμβουλεύομαι. Οχτώ όρφου τα απόγευμα πήγε βλάκα. Τι είναι το εγώ αφεντικό, ας παίρναμε το ασανσέρ. Ποιο ασανσέρ ρε ηλίθιε να πούμε στο ασανσέρ αφού εμείς το συντηρούμε. Πού είμαστε τώρα? Εδώ, σε αυτόν τον όροφο. Και ποια πόρτα είναι, αυτή ή αυτή? Αυτή, δεν τη θυμάσαι? Πού να τη θυμάμαι, φόρες ίδιες είναι. Τραβά χτύπα το κουδούνι. Όχι αυτό ρε βλάκα, το κουδούνι, αυτό είναι το φως. Άκου τι βαράνε. Περίεργο. Ποιος χτύπησε το κουδούνι? Ποιος χτύπησε? Α, πώς μπήκατε εσείς? Από πάνω. Από πού μπήκατε? Από πάνω. Και πώς σας άνοιξε? Από πάνω. Πού είναι ο ασθενής?
Στην κρεβατοκάμαρα. Έλα πάνω, λες. Μα ελάτε, δεν είναι ανάγκη να πάμε αμέσως στην κρεβατοκάμαρα. Ελάτε να πάρουμε κάτι. Εγώ θα ήθελα μια γκαζόζα. Εσύ, Μαστρογιάννη. Την αμοιβή μου. Όχι, εννοώ τι πίνεις. Συνήθως ένα καφέ, ένα ουζάκι, μια μπύρα, κάνα μισό κιλό. Πάω να φέρω. Τι έχεις βαρέσει στην κουζίνα? Όχι, την πύρα εννοώ. Α, για την πύρα τράβα. Αυτή είναι πελάτης αφεντικό. Όσα κάτι άλλους που τσιγκωνεύονται, αν έχεις αποσύνει έτσι απλοχέρα, θα ζήταγα 2 γκαζόζες. Πάρε 5. Μαστρογιάννη, μπορείς να μου το ανοίξεις? Τι είπε? Να της το ανοίξεις. Ποιο να σου ανοίξω? Το μπουκάλι της μπύρας. Α, για το μπουκάλι μιλάς. Πάμε. Προχώρα. Αφεντικό, για κοίτα στο ψυγείο όπως έχει κάνα κασάτο. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Έστω διάλο βλάκα. Λοιπόν, το μπουκάλι που είναι? Βρες το μπουκάλι, δεν το διώχνεις αυτό το βλάκα. Ποιον το βλάσει? Θα μου πεις έχουμε κάνει ένα βλάκα εδώ μέσα. Τι θέλεις και το κουβαλάς συνέχεια μαζί σου? Για να με βοηθάει, χωρίς αυτόν δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ορίστε. Μου δίνετε τα χέρια σου, λέω. Σοβαρά? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τι, επειδή χαζοφέρνει? Ξέρεις τι δουλευταράς είναι αυτός? Πολλές φορές τον βάζω μπροστά και τα κάνει όλα μόνος του. Όλα μόνος του? Και εσύ τι κάνεις δηλαδή? Ναι, εγώ παρακολουθώ, κάνω μάτι. Α, δηλαδή μόνο παρακολουθείς εσύ? Όχι, κάπου επεμβαίνω κι εγώ δηλαδή, για να του δείξω πώς να το κάνει. Άπειρος νέος είναι. Αν δεν του δείξω μάστορας, ποιος θα του δείξει? Λοιπόν, το μπουκάλι που είναι? Βρες το μπουκάλι, για άλλο σε θέλω. Πες το άλλοτε. Θα σου εξηγήσω μόνο όταν αποφασίσεις να έρθεις μόνος σου στην κρεβατοκάμαρα. Α, κατάλαβα. Κλασική περίπτωση συζυγικής βλάβης, έτσι. Πάμε. Να το διορθώσω εγώ. Πού σε βλασάκι? Ναι, αφεντικό. Πάρε αυτό το 500, επειδή δεν έχει γκαζόζες στο ψυγείο, βολέψουμε κανένα κυβότιο. Ωραία, ευχαριστώ αφεντικό. Ευχαριστώ αφεντικό. Εγώ πάντα το έλεγα ότι είσαι ανοιχτό χέρι, αφεντικό, πάντα το έλεγα. Και μην βιάζεσαι, με την ησυχία σου, δεν χάλασε ο κόσμος. Όχι αφεντικό, δεν θα βιαστώ καθόλου, δεν θα βιαστώ καθόλου. Μεγάλε. Μπορεί να χρειαστεί αυτό. Και τώρα ελεύθερος βοηθού. Λοιπόν, στον ασθενή. Στάσου, Λυσάρα. Πες μου, Γιάννη μου, με θέλεις? Όσο να είναι. Με θέλεις πολύ? Εάν δεν ήθελα θα ήμουν εδώ στο μαγαζί θα ήμουν. Με θέλεις πάρα πολύ? Έλα λοιπόν πριν το μετανιώσω. Μόνο να σε κάνω να ρωτάω. Τι είναι, Γιάννη μου? Η πόρτα είναι ανοιχτή, θα μου κάνει κανείς μέσα. Θα κλείσουμε την πόρτα. Η πόρτα θέλει λάδωμα. Άσε το λάδωμα της πόρτας, άμα η πόρτα θέλει λάδωμα, εγώ τι θέλω? Στις γρασάσμα θα στο κάνω με 4. Εδώ σου λέω, τι γίνεται με εμάς? Βρε άσε, φέρει λίγο μπάκι με λάδι να λάδωσω την πόρτα. Δεν μπορώ τους θορύβους σαν επιθύμητους. Έχω σύνδρομο, κόβομαι. Ώστε μετριότητα λοιπόν, Τέλος πάντων, μην το συζητάς πια αυτό. Πάει, τελείωσε. Άλλο με καίει τώρα. Μήπως χρειαστεί να το ξανακάνεις? Και δεν χαίρεσαι. Εκτός και αν το μετάνιωσες τότε. Δεν το μετάνιωσα, γιατί σίγουρα κάτι κέρδισε από αυτή την υπόθεση. Κάτσετε, ακόμα δεν τον είδαμε. Γιαννάκη Τζούνιορ τον ευγάλαμε. Δεν λέω για το παιδί, για τον άντρα μου λέω. Τον άντρα σου? Η απροθυμία μου φαίνεται χθες το βράδυ τον έβαλε σε πειρασμό. Μη μου πεις ότι... Μετά από δεν ξέρω πόσο καιρό. Και βρήκε, βλέπεις τη μέρα κι αυτός. Δηλαδή και με τους δυο. Τυχερή. Εσύ μας έφαγες όλες. Μαρίνα μου, δεν είναι για αστεία η υπόθεση. Φαντάζεσαι τι μπορεί να προκύψει μετά από αυτή τη διπλή κατάσταση. Τι, να έμεινες έγκυος? Καλά, αυτό δεν ήθελες. Μαρινάκι μου, ο άντρας είναι δυνατόν να μην ξέρει αν είναι δικό του το παιδί. Η γυναίκα όμως μπορεί να μην ξέρει ποιος είναι ο πατέρας του. Και γιατί σκάς? Οποιανού κι αν να είναι, δικός του θα είναι σίγουρα. Ναι, βέβαια, αλλά πάλι βρε Μαρίνα μου. Σκέφτεσαι αν θα έρθει εκείνη η στιγμή να το ανακοινώσω στον Κυριάκο. Πολύ φοβάμαι πως δεν θα τα καταφέρω να τα πω με φυσικότητα. Θα τα κάνω θάλασσα νομίζω. Αχ, αν τα θαλασσώνανε σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις οι γυναίκες, να είσαι σίγουρη ότι οι μισοί γάμοι θα είχαν διαλυθεί. Εξάλλου έχεις 50% πιθανότητες να βγεις αληθινή. Ναι, βέβαια. Κανονικά θα έπρεπε να είναι και ευχαριστημένος ο Κυριάκος μας. 50%. Αυτού δεν του άξιζε ούτε το 10%. Ούτε το 10%. Έχεις έναν τρόπο να τα λες όμως, βρεντόρα μου. Πάντως μην ανησυχείς. Όλο και κάτι θα βρεις να του πεις για να τα μπαλώσεις. Άντε πάμε τώρα γιατί αργήσαμε. Δεν μου λες? Με το Γιάννη τι σκοπεύεις να κάνεις? Μα καλά, τρελάθηκες? Είναι δυνατόν να κάτσω να του πω πως έχει κι αυτός μερίδιο? Γίνονται αυτά τα πράγματα. Σωστά. Πάντως όλο και κάτι θα βρεις να του πεις. Εμείς οι γυναίκες είμαστε καπάτσες σε αυτά τα πράγματα, παιδάκι μου.
Ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Το μαγικό μπουκάλι με το μαγικό υγρό το οποίο σε 0 χρόνο θα εξαφανίσει και τους πιο επίμονους λεκέδες. Θα σας κάνουμε μαντάμ ένα μπάνιο αγνώριστο. Κύριε Γιάννη μου, δεν θέλω να βιαστείτε καθόλου. Θέλω να μου κάνετε σωστή δουλειά. Θεέ μου, δεν μπορώ να ζήσω εγώ εδώ μέσα. Πω τη βρώμα. Οι προηγούμενοι νικάριδες ήταν πολύ βρωμιάριδες. Κοίτα. Και τα λένε και για αυτήν η επόμενη. Εσύ που το ξέρεις. Μόνο η βρωμιά των άλλων μας ενοχλεί, τη δικιά μας δεν τις βλέπουμε. Λοιπόν, μαντάμ, παρακαλώ. Έχουμε τελειώσει πριν κάμα ακόμα αρχίσουμε. Είναι πολύ επαναστατικό. Προσέξτε. Τι κάνεις, Χριστιανέ μου, σταμάτα! Θεέ μου, τι κάνεις! Έλα, εσείς κούμπισμα και φυσικά, κυρία. Κάτω τα χέρια, Θεέ μου, Θεέ μου! Το μπάνιο! Μου κάνεις το μπάνιο μπλε, Χριστιανέ μου, δεν βλέπεις! Κυρία μου, εδώ στο κάναμε ασορτή με τον πίνακα. Ξέρεις πόσο στοιχίζει σήμερα με ένα βάψιμο. Τι ασορτή με τον πίνακα, βρε, πώς θα τα καθαρίσω εγώ όλα αυτά! Εάν δεν σας κάνει, φωνάξτε ένα συνεργείο απολυμάτων. Έξω! Φύγε! Άσπρα, κόκκινα, κίτρινα, μπλε. Είσαμε το γαλαξίδι, δεν με παίρνετε καλέ. Δεν με... Κουλάρα μου, από το παραπλεύρο νεκροταφείο. Από την πιο πρόσφατη κηδεία. Είναι φρέσκο, σπαρταράει ακόμα. Τα γαρίφαλα μας μάραναν. Με τη βρύση τι θα κάνεις, βρε, πότε θα τη φτιάξεις? Τη βρύση δεν τη φτιάχνω που να διάσει όλη η λίμνη του Μαραθώνα. Αχ, θα σε φάω, βρε, θα σε φάω. Πάει έντρολε. Πάει κάτι. Αφεντικό, θέλω να σου μιλήσω. Μίλα, όλος αυτιά είμαι. Θα παντρευτώ την Γλυκερία. Είχα για ηλίθιο, αλλά για βλάκα δεν σε είχα. Γιατί με βρεις, αφεντικό? Εσύ δεν έλεγες πως ταιριάζουμε. Και αν σου έλεγα λέει πως ταιριάζει με τη χοντρή που σου φτιάξαμε τη σκούπα, την έπαιρνε. Όχι, τη χοντρή. Αυτή κοπανάει. Ρε τόσα χρόνια δεν έμαθες τίποτα από μένα, ναι. Η παροιμία λέει με όποιον δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Μπας περιπτώσει. Αφού δεν να την πάρεις, άντε πάει στο διάλογο. Να το γιορτάσουμε. Ευχαριστώ, αφεντικό. Λοποδίτη, κι άσε ένα μισό κιλό να το γιορτάσουμε. Αφεντικό, αυτό θα το κεράσω εγώ. Ας το σχέσεις έξω από το άλλο, δεν πειράζει. Μα ακόμα δεν παντρεύτηκα. Επιμένεις δηλαδή. Κατάστημα, άνοιξε λογαριασμό με πίστοση στο Βλάση. Πιάσε την μπεζίρι και γράφε. Σιγιά. Από ορθογραφία σκίζει ο κερατάς. Ανοίγουμε. Καλημέρα κυρία Χατζικουτουβέ. Καλημέρα. Καλή κύριε Γιάννη, κομμένος μου φαίνεστε. Λιγάκι. Καλέ τι λιγάκι, είσαστε πτώμα. Μα καλά, δεν μου λέτε. Ο βοηθός σας παντρεύτηκε. Εσείς κουραστήκατε. Κουμπάρος είναι. Να μην κάνω τα πάντα να ξεκουράσω το βοηθό μου να είναι νυφάλιος την πρώτη νύχτα του γάμου. Κύριε Γιάννη. Μην το κοροϊδεύεις τώρα, όλο το μανίκι εγώ το τράβηξα. Τι να κάνω, να το αφήσω δηλαδή έτσι αβοήθητο. Α, δεν μου λέτε. Η νύφη ήτανε καλή. Δεν ξέρω, εγώ μετά την πρώτη νύχτα δεν ανακατεύτηκα άλλο. Έλα μωρέ, καλό κορίτσι είναι. Μόνο που είναι λίγο εξυπνότερο από το Βλάση και θα μου τον ταλαιπωρήσει, είναι χαλβάδι δηλαδή. Τι να του κάνω, ας μάθει. Καλέ να είναι καλά τα παιδιά. Και αυτά συμβαίνουν τώρα, δεν ξέρετε, ανάμεσα στους κουμπάρους τώρα, καταλαβαίνετε. Αρκεί να υπάρχει αγάπη. Αρκεί να υπάρχει αγάπη κι όλα θα πάνε καλά. Από αγάπη υπάρχει και περίσσευμα. Χίλιες φορές του γρουσούλη του έχω πει να ξυλώσει αυτό το ράφι. Λες και μπαίνω σε φέτρο κάθε φορά για να με ταλαιπωρεί. Τι ωραία που τα λέτε. Κύριε Γιάννη. Κύριε Γιάννη. Τι θες και με ξυπνάς τέτοια ώρα. Καλέ θέλω να σας πω για το σανσέρ. Τι έχει τα σανσέρ. Θέλει συντήρηση. Άστα από Δευτέρα με το Βλάση που θα έρθω. Όχου, χάθηκε ο κόσμος να έχει ένα σημείωμα. Καλά. Κλείσε και μια προκαταβολή, άντε πήγαινε. Εντάξει, θα περιμένω κύριε Γιάννη, μην αργήσεις. Ναι, κλείσε μας την πόρτα. Τη Δευτέρα, έτσι. Ναι. Πόρτα. Καλά. Έλα κυρά μου, παίρνατε λίγο, ναι. Μυστήριος είσαι. Τι γίνεται ρε πτώμα. Ρε, καλώς τα τσιράκια του Καράμπελα. Τι θα γίνει ρε μαγκάκια με εσάς. Δεν σας έχω πει ότι τα αυτή μου δεν υδρώνει από πιέσεις και απειλές.
Σήμερα δεν ήρθαμε ούτε να σε πιέσουμε ούτε να σε απειλήσουμε. Ήρθαμε να σου εκφράσουμε τη βαθιά μας ευγνωμοσύνη. Τη βαθιά μας ευγνωμοσύνη. Δεν καταλαβαίνω τι σόι αστείο είναι αυτό, ποντιακό είναι. Α, δεν είναι καθόλου αστείο. Η Μερεμέτ Σέρβις ευγνωμόνη σύσσωμη. Από τους κλητήρες μέχρι τους διευθυντάς. Μέχρι τους διευθυντάς. Και έχει πάντα ανοιχτές τις πόρτες για σένα. Γιατί για να με καταβρωθείς. Α, εσύ μπορείς να λες ό,τι θέλεις, αλλά εμείς σε ευγνωμονούμε. Εμείς σε ευγνωμονούμε. Ανάθεμά με και αν καταλαβαίνω τι λέτε. Οι πωλήσεις της εταιρείας πάνε πάρα πολύ καλά. Και αυτό, φιλαράκι, το οφείλουμε σε σένα. Το οφείλουμε σε σένα. Σε μένα. Σε σένα που απογυμνώνεις τα νοικοκυριά με τις καταστροφές σου. Άντε στο γυαλό. Έλα ρε. Άντε, ούστρε. Κολόπαλα. Καλώς τη Μαρίνα. Τι τρέχει, βρε παιδάκι μου, τι έγινε και με κουβάλισες εδώ άρον-άρον. Τι είναι αυτό το σημαντικό πια που έχεις να μου πεις. Δεν μαντεύεις. Καλά με γρίφους θα μιλάμε τώρα, μίλα παιδάκι μου. Μαρίνα μου, είμαι ευτυχισμένη, είμαι πολύ ευτυχισμένη. Αυτό το κατάλαβα, το γιατί δεν κατάλαβα. Αν και φημίζομαι για την αντίληψή μου. Πάμε να σου πω. Μα λέγε επιτέλους, τι τρέχει. Πήγα στο γιατρό, Μαρίνα μου, πήγα στο γιατρό. Α, κατάλαβα, γι' αυτό κάνεις σαν τρελή. Σου είπε ότι είσαι έγκυος. Λάθος, το αντίθετο ακριβώς μου είπε. Γι' αυτό είμαι τόσο χαρούμενη. Ανάθεμά με κι αν καταλαβαίνω τίποτα. Καλά, εσύ δεν μου έλεγες ότι πεθαίνεις για ένα παιδί. Ναι, αλλά όχι συνεταιρικό, μισό, 60 ο ένας, 40 ο άλλος. Κατάλαβες. Καλά, και πού θα το βρεις ολόκληρο το 100%. Α, δεν σου είπα, η απροθυμία μου εκείνο το περιβόητο βράδυ άλλαξε εντελώς τον Κυριάκο. Άντε. Φαίνεται πως ζήλεψε ο κύριος. Και λοιπόν. Τι λοιπόν, κομμένα τα μεταμεσονύκτια συμβούλια, κομμένες και ιδιαίτερες σχέσεις με τις εκάστοτε ιδιαιτέρες και το σπουδαιότερο, σπιτόγατος ο Κυριάκος. Και τώρα μου ζητάει εκείνος να κάνουμε παιδί. Εγώ όμως βράχος, ακλόνητη. Και όλο του λέω, Κυριάκο, έχουν περάσει τα χρόνια και όλο είμαστε πια μεγάλοι για τέτοια. Ναι, άσε τον, έχω τρελάνει τον κερατά. Κάτσε, όχι και έτσι τον άνθρωπο, άντε με μία φορά και του βγάλαμε το όνομα. Είδες όμως τι συμβαίνει καμιά φορά, πώς έρχονται τα πάνω κάτω από εκεί που δεν το περιμένεις. Ας είμαι καλά εγώ με τις ιδέες μου. Α, και ο Μαστρογιάννης έβαλε κι αυτός ένα τόσο δαλιθαράκι. Τι εννοείς τόσο δαλιθαράκι. Έλα το νου σου στις κατρώνες εσύ. Έλα, Βλάση, μ' ακούς. Σ' ακούω, αφεντικό, σ' ακούω, over. Πες μου σε ποιον όροφο βρίσκεται η καμπίνα. Καμπίνα, για μισό λεπτό. Κυρά μου, καμπίνα είπαμε, δεν είπαμε κάτι. Να τη δες και μπλέκεις την ενδοσυνεννόησή μας. Χέσε μας, δεν βλέπεις πως έχουμε επισκευή. Εδώ δεν υπάρχει καμπίνα, αφεντικό. Εδώ είναι μόνο το χάος. Πάτα το κουμπί και έρχομαι απάνω να δω τι συμβαίνει. Ποιο κουμπί, αφεντικό. Πατημένο το έχω, δεν ακούς. Ρε βλαμμένο το κουμπί του ασανσέρ, είπα, όχι της ενδοσυνεννόησης. Μ' ακούς. Πάτα και έρχομαι απάνω να δω τι συμβαίνει. Εντάξει, αφεντικό. Το φως άναψε. Τούτο βλαμμένο. Έρχομαι, άρε ζώο. Τι έγινε, πού είναι ο Μαστρογιάννης? Εδώ είμαι. Μαστρογιάννη, θα το φτιάξετε, τι θα γίνει? Τι να φτιάξουμε, μαντώ, με αυτό το ρημάδι, καμπίνα ασανσέρ είναι αυτή. Αυτή δεν κάνει ούτε για καμπίνα αποδυτηρίων. Μπας περιπτώσει θα το σώσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαστρογιάννη μου. Λοιπόν, πάω εγώ να ετοιμάσω δύο καφεδάκια. Και πού είσαι, τσιγάρο υπάρχει, έτσι? Αυτό θα έλειπε να μην υπάρχει. Θα αφήσω ανοιχτή την πόρτα, όποτε τελειώσετε τη δουλειά σας, ελάτε, έτσι? Αρκούντος, πού είσαι εσύ χαμελέοντα. Ναι, αφεντικό. Πάω εγώ κάτω να βρω την καμπίνα, να τη ρυθμίσω να σταματάει στους ορόφους. Εντάξει, αφεντικό. Έτσι. Εντάξει, αφεντικό, εντάξει. Το λαμπάκι ανάβει, εδώ είναι η καμπίνα. Αφεντικό, εδώ είναι η καμπίνα. Σου τη φέρνω. Ρε το μαλάκα σκοτώθηκε. Και δεν τον έχω και ασφαλισμένο. Θα τον προλάβω κάτω να του ρίξω ένα ξύλο. Σκοτώθηκε. Έχει χάρη που είσαι σε αυτό το χάλι και σε έχω στα όπα-όπα. Μαστρογιάννη, καλημέρα. Καλημέρα σας. Έλα, απομακρύνσου. Εγώ, αφεντικό. Τράβα μια βόλτα με το μηχανάκι. Το μηχανάκι σε καλά, σας δίνω ούδι. Τράβα με το δεκανίκι, τελείωνε. Σιγά. Έλα, δεν έχεις ακούσει ότι η κοινωνιοθεραπεία κάνει καλό. Σιγά. Δεν καλό στο δωράκι.
Έλα, κάθισε. Δεν θα καθίσω, ήρθα μόνο να σου προσφέρω αυτό. Τι είναι αυτό? Ένα μικρό δείγμα ευγνωμοσύνης. Για τι πράγμα? Που μου αναστήλωσε στο σπίτι. Τι αναστήλωσε εδώ πέρα, τα κάναμε γύρισμα διάμετα, δεν είμαι λαμπόγιαλο όρθιο. Δεν κατάλαβες για τι πράγμα μιλάω, μου φαίνεται. Ενώ σε ευχαριστώ για αυτό που έκανες για μένα. Α, τι ευχαριστείς, αφού και εγώ το ευχαριστήθηκα. Βέβαια, δεν ξέρω αν ευχαριστήθηκες τόσο όσο ευχαριστήθηκα εγώ, αλλά για να με ευχαριστείς, θα πει ότι ευχαριστήθηκες. Δεν μου λες πότε θα ξαναευχαριστηθούμε? Μόνο όταν μου χαλάσει κανένας θερμοσύφωνος, καμιά κουζίνα ή κανένα ψυγείο. Άντε, γεια σου, Κυριάννη. Α, κατάλαβα. Ήταν μόνο μιας χρήσης. Δηλαδή, εγώ δουλεύω, άλλος κερδίζει. Κούλα! Κούλα! Αποφάσισα τελικά να σου φτιάξω τη βρύση. Κούλα! Τι ράδιο παίζει μέσα? Αξιόλου δεν είσαι ο τύπος μου, ρε παιδάκι μου. Έλα, μόνη μου. Πιάσε με λίγο, μην τρέπεσαι, βρε, κράτα με λίγο. Δώσε με ένα φιλί. Κούλα, εσύ! Αχ, ο Γιάννης! Παναγία μου, ο Γιάννης! Τι κάνεις εσύ εδώ, ρε? Τι βρεις, κύριε Γιάννη, θα να φτιάξω. Και τη γυναίκα μου βρεις την πέρασε. Άντε, βγαίνω, ας το γέρνω. Γιάννη μου, φωνικό θα γίνει! Φωνικό θα γίνει! Συγχώρεσαι με, Γιάννη μου, αλλά δεν φταίω εγώ η κακομοίρα. Και ποιος φταίει? Εσύ φταίς. Εγώ? Εσύ φταίς, ποιος φταίει? Τόσο καιρό σου έλεγα να μου φτιάξεις τη βρύση και δεν την έφτιαχνες. Έφερα κι εγώ άλλον υδραυλικό να μου κάνει τη δουλειά μου. Βέβαια. Όποιος παραμελεί τα υδραυλικά του σπιτιού του, του τα φτιάχνουν άλλοι. Κλασική περίπτωση. Κλασική περίπτωση.